Σας Dark Magic εδώ και σήμερα θα συνεχίσω το επεισόδιο με το Clash Royale. Ανοίγω τώρα το παιχνίδι και έχω να σας πω πως σήμερα έχω να ανοίξω δύο chest. Το ένα είναι το Crown Chest και το άλλο είναι το Free Chest που το δίνει κάθε 3 ώρες. Τώρα θα ανοίξω το Crown Chest. 132 gold, καλό εντάξει. 3 gems, μια χαρά. Μια Valkyrie, καλό. Ένα Goblin Hat, καινούργια κάρτα είναι αυτή. Spear Goblins. Και 11 Goblins. Θα ανοίξω τώρα και το free chest. 24 gold. 2 gems, μια χαρά. Ένα knight. Και 2 bomber. Μια χαρά, μπορώ να το κάνω upgrade. Βασικά, μαζεύω χρήματα για να αγοράσω, να κάνω upgrade το prince. Είναι καλός και μου αρέσει. Και αυτά. Τώρα εγώ δεν θα σας δείξω, δεν θα κάνω live battle γιατί έχω, το wifi μου έχει ένα πρόβλημα. Μερικές φορές σταματάει και κλείνει το παιχνίδι και θα σας δείξω, πώς το λένε, replay. Θα σας δείξω το τελευταίο. Θα σας εξηγήσω γενικότερα τι έκανα. Αυτός ο παίκτης είναι level 2 και εγώ level 2 είμαι. Δίνω κάποιες εικόνες με κάποια emoji με κλάματα και τέτοια να το δείξω πως είμαι στεναχωρημένος. Ρίχνω archers και goblins για να σταματήσουν τον giant. Αυτός ρίχνει arrows, δεν ξέρω γιατί, μάλλον δεν ξέρω το παιχνίδι καλά. Έχω ένα prince δίπλα στο giant να κάνει attack στο tower. Βάζει αυτό στη Valkyrie για να μου το σταματήσει το prince, αλλά δεν τα καταφέρνει. Βλέπετε εδώ πέρα οι archers κάνουν λίγο attack στο αριστερό tower. Ρίχνει τους goblins, εγώ ρίχνω το bomber. Και όπως βλέπετε, ο prince μαζί με τον giant και τον bomber καταστρέψαν όλο το tower. Αυτός ρίχνει το musketeer, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Και βάζω εγώ τους archers, αλλά δεν πρόλαβα, είχε σκοτωθεί ήδη. Βάζει αυτό το giant, ρίχνω εγώ τους goblins για να τους σταματήσουν. Βάζω και τον knight από κάτω. Θα ρίξει από ό,τι βλέπω, ναι, το fireball. Δεν θα μου καταστρέψει κανένα παίκτη. Θα του ρίξω και το δεύτερο tower με τα goblins, το giant και τους archers. Τώρα από πίσω πάει και ο knight. Ρίχνει αυτό στα βέλη, δεν ξέρω γιατί. Υποτίθεται για να μου πάρει το tower, δεν καταφέρνει. Και νίκησα. Πολύ εύκολα και απλά. Θα σας δείξω και ένα άλλο. Αν φορτώσει. Υπάρχει περίπτωση να μου πέσει πάλι το ίντερνετ και θα το σταματήσω το βίντεο και θα το ξαναρχίσω μόλις λυθεί το πρόβλημα. Δεν ξέρω τι κόλλησε. Το κλείνω και το ξανανοίγω. Συγγνώμη παιδιά, κάνω λίγο pause το βίντεο και επανέρχομαι. Και ήρθα. Συγγνώμη παιδιά, έχει πάθει κάτι το ίντερνετ, σας το είχα πει. Πάμε να δούμε το δεύτερο replay. Εδώ πέρα που βλέπετε πως έχω χάσει 0-3 ήταν επειδή το ίντερνετ μου είχε πέσει και δεν έπαιξα καθόλου. Θα σας δείξω αυτό. Πάλι τα ίδια. Ρίχνω το giant κάτω, όχι, τους archers, μάλλον. Ρίχνω τους archers και μετά ρίχνω μπροστά για να τους προστατεύσει το giant. Ρίχνω και το prince από πίσω. για να σταματήσω το giant βάζω τα goblins, αλλά δεν είχα δει τον bomber και αυτός θα τους σκοτώσει όλους. Αλλά δεν αγχώνομαι, ρίχνω και εγώ τον bomber και θα σκοτωθεί.
Πήρα το πρώτο το tower, το δεξί, και πάνω του κάνω attack και στο king tower. Μόνο με το prince, αλλά δεν κάνει μεγάλη δουλειά. Οι archers το σταμάτησαν. Έχω βάλει εδώ πέρα τους archers και το knight για να κάνουν λίγο attack, αλλά δεν τα κατάφεραν. Ρίχνω πάλι τον bomber. Ρίχνω και τον prince, θα σκοτώσω τον bomber. Ρίχνω πώς λένε αυτό, το lightning μάλλον, για να του μειώσει το attack στο τέτοιο, στο towers. Βλέπετε πόσο πολύ damage κάνει, 200 και κάνει. Ρίχνει τους archers, ρίχνω και εγώ το knight για να τους σκοτώσει. Για να τους κάνει distract, αλλά το κατάφερε. Ρίχνω πάλι archers με knight μπροστά. Ρίχνω bomber. Ρίχνει και αυτός bomber. Ρίχνω από πίσω του bomber το δικό του goblins για να σκοτώσει. Ρίχνω giant για να κάνει distract τα goblins και το musketeer. Μου παίρνει το ένα tower, θα το πάρω εγώ όμως το άλλο, δεν αγχώνομαι καθόλου. Βλέπετε, αυτός ρίχνει ένα dragon, δεν το έχει ξαναρίξει πριν, το κρατούσε έκπληξη. Του πήρα και το δεύτερο. Και θα το πάρω και το τρίτο. GG από τώρα. Και game over. GG. Βασικά μπορεί να παίξω και τώρα ένα live battle. Και αυτό. Ναι, θα παίξω. Ελπίζω να μην χάσω. Και να μην πέσει το ίντερνετ πάλι. Αυτός είναι level 1 και έχει 204 τέτοια. Πρέπει να είναι καλός παίκτης. Για να δούμε τι θα βάλουμε. Βασικά θα περιμένω να βάλει αυτός κάτι πρώτα. Δεν θα βάλω κι εγώ. Βάζει ένα prince, βάζω εγώ ένα τέτοιο. Βάζω εδώ πέρα και τους goblins να σκοτώσουν και το τέτοιο. Θα βάλω ένα bomber εδώ, σκοτώσει όλους. Έλα. Έτσι, μπράβο, σκοτώστε τον. Έτσι. Περιμένω να μου φορτώσει το elixir. Θα βάλω μετά κάρτες κάτω. Θα βάλω κάτι φθηνό πρώτα. Θα βάλω το knight. Ναι, αυτό θα βάλω. Θα βάλω αυτό εδώ. Κάνει distract τέτοιο. Θα βάλω αυτό εδώ. Τους archers κάτω. Και τους goblins από πίσω τους. Καλός παίκτης είναι αυτός. Δεν θα καταφέρει να κάνει όμως πολλά. Ένα μικρό attack από μένα. Δεν τα κατάφερε. Για να δούμε. Δεν θα κάνει... Θα καταφέρω να το πάρω. Το πήρα. Μια χαρά. Και θα προσπαθήσω να το πάρω και το δεύτερο. Θα βάλω πίσω ένα knight. Εδώ πέρα θα βάλω το giant. Θα βάλω και τους archers. Λογικά θα μου κάνει με ένα attack από εδώ επειδή το έχω αποστάτευτο. Όχι, δεν θα μου το κάνει εκεί. Θα κρατήσω εγώ τα goblins για μπας και μου κάνει attack από τα αριστερά. Βασικά θα βάλω το pin κάτω. Και θα μαζέψω γι' αυτό. Βασικά θα βάλω το bomber. Κάνω ένα τελείως καλό attack. Θα τα καταφέρω. Πήρα και το δεύτερο. Και θα πάμε για το τρίτο. Θα βάλουμε κάτω το knight. Περιμένουμε αυτούς να πάνε εκεί. Θα βάλω και αυτό. Archers από εδώ. Να κάνει distract. Θα βάλω το εκεί. Βάζω goblins. Όχι ρε φίλε. Βάζω αυτό εδώ. Έτσι, μπράβο. Έλα, πήγαινε prince. Βάζω το knight κάτω. Ένα τέλειο attack. Πάμε. Έλα, το έχω πάρει.
GG. GG. Πήρα ένα silver chest και 30 trophies και 5 gold, εντάξει. Για να δούμε τις καινούριες κάρτες. Πήρα ένα goblin hat. Μπορώ να κάνω level 2 τη Valkyrie, αλλά δεν θέλω. Θα να κρατήσω να κάνω level 2 το prince. Θα σας δείξω λίγο τις καινούριες κάρτες που πήρα. Σήμερα πήρα από free chest το lightning. Πολύ καλό. Πήρα κάποιες κάρτες bomber. Goblins μόλις το είδατε. Αγόρασα με gems το prince. Πήρα και τα goblins. Τα spear goblins. Αυτά. Αυτό ήταν για σήμερα, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αφήστε ένα like, ένα comment και κάντε subscribe. YOLO.